Γεια σας φίλοι μου, το θέμα μας σήμερα είναι λάστιχο. Εσείς ξέρετε ότι υπάρχουν λάστιχα πολλά, το μονό, το κλασικό, το διπλό, το ψαρά, στριφτό και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εμείς συνήθως χρησιμοποιούμε το κανονικό μας λάστιχο, μία καλή, μία ανάποδη. Εσείς με ρωτάτε γιατί το δικό μου τότε βγαίνει έτσι πολύ στρατό. Είναι πολύ εύκολο, πιστέψτε με, και να σας δείξω σήμερα. Απλώς θέλω να σας πω από την αρχή μερικά πραγματάκια γενικώς για λάστιχο. Εσείς ρωτάτε πώς να το κάνουμε πιο σφιχτό, πώς να το κάνουμε πιο στρατό. Ωραία. Ο πρώτος κανόνας για να βγει λάστιχο, αν δεν θέλετε να πλέξετε με κάποιο άλλο τρόπο και πλέκετε μόνο κανονικά και θέλετε να σας βγει λίγο πιο στρατό από αυτό που βλέπετε εσείς, που σας βγαίνει κάθε φορά, αλλάξτε βιλόνες. Πάρτε μισό νούμερο μικρότερες βιλόνες και για την αρχή του πληκτού, για την αρχή, και για τα τελειώματα. Πάρτε μισό νούμερο μικρότερες βιλόνες και θα δείτε ότι θα έχει μεγάλη διαφορά και πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αυτό θέλω να σας δείξω. Κοιτάξτε. Για παράδειγμα, εδώ είναι 44 πόντους και εδώ είναι 44 πόντους. Βλέπετε, έχει διαφορά, φαίνεται κιόλας αμέσως. Γιατί αυτό το λάστιχο έχω πλέξει με μεγαλύτερες βιλόνες με 3 και αυτό είναι με 2,5. Να φανταστείτε, αν θα πάρετε ένα νούμερο μικρότερο, διαφορά θα είναι ακόμα πιο μεγάλη. Καταλάβατε, και είναι απλό το λάστιχο, το κοινό μας, που χρησιμοποιούμε για σκουφάκια, για καλτσάκια, και θα ήθελα να πω ότι αυτό το λάστιχο χρησιμεύει πάρα πολύ αν θέλετε να κάνετε να γυρίζει το πληκτό όμως στο σκουφάκι, να γυρίζει έτσι. Γιατί από τις δύο πλευρές φαίνεται το ίδιο ακριβώς. Οπότε είναι χρήσιμο λάστιχο πάλι για τα πληκτά, για παιδικά, για μεγάλα σκουφάκια, για ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αφήνουμε στην άκρη αυτό και πάμε στο δικό μου λάστιχο που μπλέκω εγώ. Εγώ μπλέκω έτσι και από την ανάποδη πλευρά είναι σαν απλό. Βλέπετε, από την καλή είναι έτσι και από την ανάποδη είναι κανονικό. Τι κάνουμε γι' αυτό? Εγώ ξεκίνησα λίγο να πλέκω και να σας δείξω αμέσως πώς πλέκεται. Λοιπόν, έβαλα εδώ μερικούς πόντους για να σας δείχνω πιο γρήγορα. Από την καλή πλευρά, όπως βλέπετε, ξεκίνησα, μοιάζει με αυτό, και από ανάποδη βγαίνει λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, οπότε, όταν είμαστε στη καλή πλευρά, τι θα κάνετε? Πρώτος πόντος πάντα άπλεκτος. Ανάποδο πόντο πλέκουμε κανονικά και το καλό πόντο κάνουμε τούμπα. Μεταφέρουμε στην άλλη βιλόνα, άπλεκτους πόντους δηλαδή. Ξανά, κανονικά, άπλεκτους πόντους. Κανονικά ανάποδη και το καλό μας πόντο μεταφέρουμε στην άλλη βιλόνα. Και έτσι όλη τη σειρά μέχρι τέλος. Λίγο προσοχή θέλει. Όχι έτσι να βγάλετε. Όχι έτσι από πίσω. Μόνο τούμπα. Μέσα βάζουμε. Μέσα και τούμπα. Ανάποδη. Καλή τούμπα. Δεν μπλέκουμε καλή. Άπλεκτος. Ανάποδη. Άπλεκτος πόντος. Τελειώνουμε με ανάποδη. Και θα ξεκινήσουμε με άπλεκτο πόντο, όπως πάντα πρώτο. Και πλέκουμε τώρα κανονικά, όπως έχουμε μάθει, όπως πλέκουμε ως συνήθως. Εγώ πλέκω και κρατάω βιλόνες έτσι με μάθανε στα παιδικά μου χρόνια, οπότε μήπως κάποιοι πλέκουν αλλιώς και το έχω δει. Εγώ αυτό το τρόπο έμαθα. Λοιπόν, εδώ πλέξαμε κανονικά όλο το λάστιχο. Και πάμε άλλη μία από την καλή πλευρά. Τελειώνουμε με ανάποδη. Και πάμε από την καλή πλευρά να πλέξουμε. Βγάζουμε πρώτο πόντο. Ανάποδη. Καλή δεν πλέκουμε
άπλεκτος πόντος. Ανάποδη, άπλεκτος πόντος. Ανάποδη, άπλεκτος και έτσι μέχρι τέλος της σειράς. Θα φάει λίγο νήμα παραπάνω ως συνήθως, να ξέρετε, γιατί λίγο καθυστερεί να προχωρήσει αυτό το λάστιχο. Αλλά το αποτέλεσμα, όπως βλέπετε, είναι διαφορετικό και δεν κάνει θόρυβο αυτό και δεν ανοίγει αυτό το λάστιχο. Είναι και σταθερό και δεν ανοίγει τόσο εύκολο όπως μας ανοίγουν τα απλά λάστιχα, γιατί είναι λόγω του άπλεκτου πόντου που χρησιμοποιήσαμε στη καλή πλευρά. Λοιπόν, σας έχω ετοιμάσει και άλλο ένα λάστιχο, ακόμα πιο σφιχτό και θα κρατήσει, δηλαδή θα κρατάει πάρα πολύ καλά το πληκτό σας από κάτω και είναι για σκουφάκια πιο πολύ, όχι για τα ρούχα. Εντάξει, μπορείτε βέβαια, αλλά πιο πολύ για σκουφάκια. Αυτό βγαίνει και από τις δύο πλευρές το ίδιο, όπως βλέπετε. Το ίδιο. Και τι κάναμε εδώ, δεν θα πλέξω αυτό, απλώς θα σας πω. Εδώ, αυτό που κάναμε από την καλή πλευρά, το ίδιο θα κάνουμε και από την ανάποδη πλευρά. Δηλαδή, πόντος άπλεκτος θα είναι και από την καλή πλευρά και από την ανάποδη πλευρά. Θα αργήσει να προχωρήσει, αυτό είναι σίγουρο, γιατί κοιτάξτε, για να συγκρίνει το έκανα αυτό. Εδώ είναι παραπάνω σειρές, δηλαδή σχεδόν διπλάσιες σειρές από αυτό το ροζάκι και αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Βλέπετε, δεν αργεί πάρα πολύ να προχωρήσει. Θα φάει νήμα παραπάνω, αλλά θα είναι πάρα πολύ σφιχτό και στα σκουφάκια που συνήθως γλιστράνε από τα κεφαλάκια των παιδιών και από τα δικά μας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το λάστιχο αντί να πλέξετε το κανονικό και να το διπλώνετε. Μόνο αυτό, 5, 6, 7 πόντους όσο θέλετε και δεν θα χρειαστείτε να κάνετε αυτό το πράγμα, να τα πλέξετε. Οπότε θα σας βγει και στο νήμα και στο χρόνο σχεδόν το ίδιο. Αυτά είναι για σήμερα. Περιμένω τα σχόλια σας. Γεια σας.